Λοιπόν, φίλοι μου, θα κάνουμε πάλι άλλο ένα βιντεάκι μετά από πολύ καιρό και θα μιλήσουμε για τους σωτήρες. Το μόνο που έσωζαν όλα αυτά τα χρόνια ήταν τα συμφέροντα αυτών που προσκυνάνε και έρχονται λοιπόν για ακόμα μια φορά να μας πούν ότι θα μας ξανασώσουν. Για δεκαετίες τώρα ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας ότι η Ελλάδα ζούσε κάτω από τη σκιά μιας μόνιμης επαναλαμβανόμενης υπόσχεσης. Βλέπουμε και παρακολουθούμε συνέχεια μια παρέλαση από σωτήρες, αυτόκλητους προστάτες και εθνοπατέρες που εμφανίζονται κάθε φορά κρατώντας το ίδιο ακριβώς λάβαρο, τη σωτηρία της πατρίδας. Μας ζήτησαν να κάνουμε υπομονή, μας ζήτησαν θυσίες, μας ζήτησαν να σφίξουμε το ζωνάρι, σφίξτε για το κοινό καλό. Όμως κοιτάζοντας πίσω, η αλήθεια ξεγυμνώνεται, φίλοι μου, και πονάει. Γιατί κάθε φορά που η χώρα σωζόταν, ο λογαριασμός όταν ερχότανε τον έστελναν πάντα στον ίδιο παραλήπτη, στο μεροκαματιάρη, στο συνταξιούχο, στον άνεργο, στο νέο παιδί που βλέπει τα όνειρά του να μετατρέπονται σε εισιτήριο χωρίς επιστροφή για το εξωτερικό. Δυστυχώς. Και έτσι η μεγάλη ψευδέζηση ήταν ότι εμείς σώζαμε την Ελλάδα. Σώζαμε την Ελλάδα. Η πραγματικότητα όμως δείχνει ότι το μόνο που προστατεύτηκε με νύχια και με δόντια όλα αυτά τα χρόνια ήταν τα μεγάλα συμφέροντα, τα κέρδη των τραπεζών και η ασυλία του κεφαλαίου, φίλες και φίλοι. Σήμερα όμως η υποκρισία καθρεφτίζεται με τον πιο άγριο τρόπο στην καθημερινότητά μας, κυρίες και κύριοι. Η καθημερινή επιβίωση πια έχει γίνει ένα μαρτύριο. Γιατί όταν ο κόσμος μπαίνει στα σούπερ μάρκετ το πρωί και έχει ένα φόβο στην καρδιά και μετράει τα ψηλά του μετράει για να πάρει τα βασικά αγαθά, η ακρίβεια καλπάζει, κυρίες και κύριοι, ανεξέλεκτη, μετατρέποντας το φαγητό και τη στέγαση πλέον σε είδη πολυτελείας. Οι λογαριασμοί ζεσταίνουν τις πολυεθνικές. Μόνο το ρεύμα, το καύσιμο, η ενέργεια έχουν γίνει πλέον η θηλιά στο λαιμό μας και στο λαιμό κάθε νοικοκυριού. Την ίδια ώρα που ο κόσμος παγώνει και αδυνατεί να πληρώσει, η εταιρεία ενέργειας και τα δηληστήρια, κυρίες και κύριοι, καταγράφουν ιστορικά ρεκόρ κερδών. Οι τράπεζες με τις ανακεφαλαιοποιήσεις τους, με τις ανακεφαλαιοποιήσεις, κυρίες και κύριοι, και τις κατασχέσεις τους, είναι οι ίδιες τράπεζες που σώθηκαν με τα δικά μας δισεκατομμύρια, βέβαια. Και τους βλέπετε όλους αυτούς να κρατούν τα επιτόκια και τις καταθέσεις πάντα στο μηδέν. Τα επιτόκια και τις καταθέσεις πάντα στο μηδέν. Βγάζουν στο σφυρί τα σπίτια των ανθρώπων που τις πλήρωσαν με το αίμα τους, ενώ οι δείκτες των αγορών ευημερούν και οι ισολογισμοί των ισχυρών γέμιζαν με κέρδη, αγαπητές κυρίες και κύριοι, γέμιζαν με κέρδη, καταλάβατε? Και έρχονται όλοι αυτοί και μας λένε για ακόμα μια φορά τα ίδια. Πάρτε λοιπόν ένα ψίχουλο πας, πάρτε ένα πας Γιάννενα και όλα αυτά, ξέρετε, τα μικροεπιδόματα που δίνουνε απλά για να ανακυκλώνουν τη φτώχεια. Αυτό κάνουν με αυτά τα επιδόματα, απλά ανακυκλώνουν τη φτώχεια. Υπομονή όμως, υπομονή είναι ανεξάντλητη. Το φτάνει πια δεν είναι απλά μια φράση, κυρίες και κύριοι. Το φτάνει πια είναι συσσωρευμένη οργή ενός λαού που κουράστηκε να ζει με τα αποφάγια των υποσχέσεων. Ναι, κουραστήκαμε, κυρίες και κύριοι. Πλέον είναι απέτηση για δικαιοσύνη, για αξιοπρέπεια, για μια χώρα που δεν ανήκει πλέον στο λαό της. Για μια χώρα όμως που άνοικε πριν στους λίγους και στους εκλεκτούς. Αυτό πρέπει να τελειώσει. Πρέπει πλέον η πατρίδα να γυρίσει σε αυτούς που την κρατάνε όρθια με τον ιδρώτα τους καθημερινά, σε αυτόν που παλεύει, στον Έλληνα. Η πραγματική σωτηρία, κυρίες και κύριοι, δεν θα έρθει από αυτούς που υπηρετούν το κεφάλαιο, αλλά από την άρνηση του λαού να συνεχίσει να είναι το θύμα στο δικό τους παιχνίδι. Ναι, αυτό που σας λέω. Γιατί αν θα συνεχίσουμε
να παίζουμε το παιχνιδάκι τους, τότε όλοι εμείς είμαστε συνένοχοι. Φτάνει λοιπόν. Πρέπει να πούμε φτάνει. Μέχρι εδώ. Δεν θέλουμε, κυρίες και κύριοι, δεν θέλουμε να μας ξανασώσετε όλοι εσείς που εδώ και 70 χρόνια το μόνο πράγμα που κάνετε είναι να σώζετε το τομάρι σας. Τομάρια. Τα λέω και ήρεμα σήμερα, γιατί δεν μπορώ άλλο. Είμαι και εγώ κουρασμένος και έχω πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας. Ένας Έλληνας.